η παιδεία και ο πολιτισμός και η ανεργία. Νομίζω όλα τα προβλήματα αρχίζουν από εκεί. Δηλαδή πρέπει να ξαναφέρουμε στους νέους μας αρχές και αξίες, να ξανανιώσουμε τι σημαίνει πολιτισμός, ελληνικός πολιτισμός, εθνικό φρόνημα. Δυστυχώς οι νέοι μας τους έχουμε καταντήσει και μας έχουν όλους καταντήσει να ψάχνουν δουλειά, να φεύγουν από την Κύπρο, και υπάρχουν τόσοι πολλοί τρόποι οι νέοι να μπορέσουν να δραστηριοποιηθούν ξανά με απλούς τρόπους. Υπάρχουν πάρα πολλά κονδύλια ευρωπαϊκά. Μπορεί η κυβέρνηση να κόψει από ορισμένες φορολογίες, να πάρει ένα μέρος των λεφτών, όπως παραδείγματος χάρη από τα καύσιμα, και να δημιουργήσει ένα ταμείο χρηματοδότησης για την νεολαία, να μπορούν να αρχίσουν να εργάζονται, να κάνουν μικρές επιχειρήσεις και 1002 πράγματα. Για αυτούς λοιπόν τους λόγους, τους πολύ σημαντικούς, θέλω να δουλέψω πάνω σε αυτούς τους δύο τομείς.